Χαίρετε. Ένα εισιτήριο για Θεσσαλονίκη. I've heard a lot of weird stories about Owen Waterbury. Oh, you hear weird stories about any famous person. Why, last night's talk was actually inspiring. Steve, you realize you've been here 5 years? Well, isn't that a little too long for anyone with my ambition? Where does Mr. Waterbury do his work? Well, his personnel manager said in his apartment. Apartment? Well, you can't expect a writer to work in an office, Mr. Harris. I want to write, and I think you can show me how. Who knows? After a year with him, I might even be autographing copies of my own in one of your bookstores. By taking a course in Owen Waterbury. Εσύ ακόμη δεν έχει απαντήσει ο Βασίλης. Έλα μωρέ, θα έχουν καθυστερήσει τα τρένα, που τους κάνεις έτσι. Ναι, αλλά τον περιμένει ο Χρήστος στο σταθμό και ακόμη δεν μου έχει απαντήσει. Παιδί μου, τελείωνε το φαγητό τώρα και άσε τα άγχη σου. Call me sometime, will you? We'd like to know how you're getting on. I'll call you tonight. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Διακόπτουμε την κανονική ροή του προγράμματός μας, καθώς η Αγερμός έχει σημάνει στις αρχές για ένα σοβαρό περιστατικό, όπως φαίνεται με τις μέχρι τώρα πληροφορίες, καθώς αμαξοστοιχεία Intercity συγκρούστηκε με εμπορικό τρένο, με αποτέλεσμα 3 βαγόνια να εκτροχιαστούν. Πρόκειται για ένα τρένο που εκτελούσε το δρομολόγιο Θεσσαλονίκη-Αθήνα και το περιστατικό αυτό συνέβη κοντά στη Λάρισα, στο ύψος του χωριού Ευαγγελισμός, λίγο μετά τις 11 το βράδυ. Σύμφωνα με τις πρώτες πληροφορίες υπάρχουν τραυματίες, έχουν σπεύσει στο σημείο 10 οχήματα της πυροσβεστικής, ενώ όπως έχουμε ενημερωθεί από την πυροσβεστική ενισχύονται εκεί οι δυνάμεις, όπως και το ΕΚΑΒ, προκειμένου να απειλωθούν. Ένα ταξίδι που ξεκίνησε με όνειρα. Ένα εισιτήριο που δεν έφτασε ποτέ στον προορισμό του. Μια νύχτα που δεν τελείωσε ποτέ για 57 ανθρώπους. Η ζωή συνεχίζεται όπως κάθε βράδυ. Μια μικρή καθυστέρηση. Ένα λάθος. Ένα τρένο πηγαίνει τυφλά στο σκοτάδι. Οι ράγες γίνονται τάφος. Με ακούτε? Με ακούτε κυρία, έχετε? Ναι, πού βρίσκεστε, πού βρίσκεστε? Ένα δυστύχημα είπαν. Ένα ανθρώπινο λάθος είπαν. Ένα ακόμα ψέμα που προσπάθησαν να θάψουν μαζί με τις ψυχές. «57 ζωές ζητούν απαντήσεις. 57 φωνές απαιτούν δικαιοσύνη. Η σιωπή δεν είναι επιλογή. Είναι συγκάλυψη». Είναι ντροπή και ντρέπομαι που θέτεται θέματα ασφαλείας. Η στάση του τον τιμά, καθώς όλα δείχνουν πως το δράμα οφείλεται δυστυχώς κυρίως σε τραγικό ανθρώπινο λάθος. Εγώ το μόνο που μπορώ να πω, από την εμπειρία που έχω, είναι σίγουρα ότι κάποιος έχει κάνει λάθος. Ο εκπρόσωπος της εταιρείας λέει ξεκάθαρα ότι αυτό το οποίο συνέβη ήταν ανθρώπινο λάθος. Όλα δείχνουν
δείχνουν πως το δράμα οφείλεται δυστυχώς κυρίως σε τραγικό ανθρώπινο. Πάλι τα ίδια. Δεν αντέχω να τους ακούω άλλο. Μας περνάνε για ηλίθιους. Λες και θα το ξεχάσουμε ποτέ. Αυτό περιμένει. Να το ξεχάσουμε. Να το αφήσουμε να περάσει. Αν μπορούσαν θα έκαναν σαν να μην έγινε ποτέ. Ανθρώπινο λάθος. Ακούς πως το λένε? Σαν να ήταν απλά ένα κομμάτι χαρτί. 2 χρόνια, Μαρία. Και τίποτα δεν άλλαξε. Δεν γίνεται να το αφήσουμε έτσι. Δεν θα το αφήσουμε. Είμαστε μαζί τους, θα αγωνιστούμε όσο μπορούμε, ο καθένας από το μετερίζει του. Και να μην τα βάλουν κάτω για να βρεθεί η δικαιοσύνη. Πιστεύω ότι θα αλλάξουν πολλά. Τα λόγια, ό,τι και να πεις θα είναι λίγο. Να είμαστε εκεί όλοι την Παρασκευή. Σαν είναι τα δικά μας παιδιά. Δεν θα αφήσουμε την υπόθεση να ξεχαστεί ποτέ. Δεν είναι μια είδηση που πέρασε. Είναι άνθρωποι. Και θα είναι εδώ μέχρι να βρει η αλήθεια το δρόμο της. Μες στην κοιλά όπως τα λέω, μες στην κοιλάδα των τεμπών, φόβος των μηχανοδηγών. Είναι ένας όπως τα λέω, είναι ένας γεροπλατανός, μ' ακουθείς και παραφορώ.